Повторувание. Επανάληψη. Целта на часот. Στόχος του μαθήματος. Повторуванието е майката на знаението. Η επανάληψη είναι η μητέρα της γνώσης. Στο μάθημα αυτό θα κάνουμε μία επανάληψη όλων αυτών των θεμάτων που είδαμε και αναλύσαμε στα προηγούμενα μαθήματα. Μια μικρή ανασκόπηση με παραδείγματα που θα μας βοηθήσει να ανακεφαλαιώσουμε αυτά που μάθαμε. Ποτσετούβανιε, υπενθύμηση. Τα γράμματα που αποδίδουν τους παχιούς ήχους της μακεδόνικης γλώσσας παρουσιάζονται παρακάτω με έντονο bold χρώμα ή με διπλά γράμματα. Σονταρζίνα να τσάσοτ, περιεχόμενο μαθήματος. Prv čas, πρώτο μάθημα. Στο μάθημα αυτό είδαμε κάποια ιστορικά στοιχεία για τη μακεδόνικη γλώσσα, την επίσημη λογοτεχνική μακεδόνικη γλώσσα και το πώς και πού αυτή ομιλείται σήμερα ανά τον κόσμο. Επίσης, είδαμε κάποιες ορολογίες χρήσιμες για την παραπέρα ροή των μαθημάτων. Μακεδόνια, Μακεδονία, Μακέντονετς, Μακεδόνας, Μακεδόνκα, Μακεδόνισσα, Μακέντοντσε, Μακεδονάκι, Μακεδόνσκι, Μακεδόνικος, Μακεδόνσκα, Μακεδόνικη, Μακεδόνσκο, Μακεδόνικο. Язик, γλώσσα, σμπόρουβαμ, μιλάω, ιτν κτλ. Φτόρτσας, δεύτερο μάθημα. Μακέντονσκα άσμπουκα, μακεδονική αλφάβητος. Η μακεδονική αλφάβητος περιέχει 31 γράμματα. Δεν υπάρχουν δίφθογγοι, ούτε διπλά σύμφωνα και διπλά φωνήεντα. Κάθε γράμμα μας δίνει έναν και μόνο ήχο. Δεν είναι αναγκαία η αποστήθηση της άσμπουκα, αρκεί να είναι γνωστός ο ήχος που δίνει κάθε γράμμα. Σημάδι τονισμού δεν χρησιμοποιείται επειδή όλες οι λέξεις τονίζονται στην προπαραλίγουσα, τρίτη συλλαβή από το τέλος. Εάν η λέξη έχει δύο συλλαβές, τότε τονίζεται στην παραλίγουσα, δεύτερη συλλαβή από το τέλος. Τρέττσας, τρίτο μάθημα. Ακτσεντήρανιε, τονισμός. Η μακεδόνικη γλώσσα χρησιμοποιεί σταθερό σύστημα τονισμού των λέξεων. Δεν χρησιμοποιείται κάποιο σημείο στίξης, απλά η συλλαβή που πρέπει να ηχήσει περισσότερο προφέρεται εντονότερα. Δηλαδή, οι λέξεις τονίζονται μόνο κατά την ομιλία και την ανάγνωση και όχι κατά τη γραφή τους. Ο βασικός κανόνας αναφέρει ότι τονίζεται πάντοτε η προπαραλίγουσα συλλαβή, δηλαδή η τρίτη συλλαβή από το τέλος. Ο κανόνας αυτός ισχύει για τις λέξεις που έχουν 3 ή περισσότερες συλλαβές. Например, για παράδειγμα, ράботα, δουλειά, μάγκαρε, γάιδαρος. Σε ό,τι αφορά τις λέξεις με 2 συλλαβές, τονίζεται πάντοτε η παραλίγουσα, δηλαδή η δεύτερη συλλαβή από το τέλος. Например, για παράδειγμα, βόντα, νερό, ρέκα, ποτάμι, νόγκα, πόδι. Εξαίρεση του παραπάνω κανόνα αποτελούν οι λέξεις που έχει δανειστεί η μακεδόνικη γλώσσα από άλλες γλώσσες. Αυτές οι λέξεις τονίζονται είτε στην παραλίγουσα, δηλαδή στη δεύτερη συλλαβή από το τέλος, είτε στη λίγουσα, δηλαδή στην πρώτη συλλαβή από το τέλος. Например, για παράδειγμα, Parlement, κοινοβούλιο, τηλεφών, τηλέφωνο. Επίσης είδαμε τα πραβόπισνη ili interpunkcijski znaci, ορθογραφικά σημεία ή σημεία στίξης. Τότσκα, τελεία. Ζάπρικα, κόμμα. Πράσαλνικ, ερωτηματικό. Ίσβιτσνικ, θαυμαστικό κτλ. Четвърти час, τέταρτο μάθημα. Основни глаголи,
Βασικά ρήματα. Θεωρούνται τα ρήματα που χρησιμοποιούνται αρχικά για την εκμάθηση μιας γλώσσας, τα ρήματα που συναντούμε πολύ συχνά σε οποιαδήποτε φράση πρόταση. Τα ρήματα αυτά στη μακεδονική γλώσσα, Μακέντονσκι Язык, είναι, όπως προαναφέραμε, τα παρακάτω. Σουμ, είμαι, ήμαμ, έχω, σάκαμ, θέλω και znάμ, ξέρω. Σουμ, είμαι. Σι, είσαι. Είναι. Σμε, είμαστε. Στε, είστε. Σε, είναι. Ήμαμ, έχω.Ήμας, έχεις. Είμα, έχει.Ήμαμε, έχουμε. Ήματε, έχετε. Ήμαατ, έχουν. Σάκαμ, θέλω. Σάκας, θέλεις. Σάκα, θέλει. Σάκαμε, θέλουμε. Σάκατε, θέλετε. Σάκαατ, θέλουν. Znάμ, ξέρω. Znaeš, ξέρεις. Znae, ξέρει. Znaeme, ξέρουμε. Znaete, ξέρετε. Znaat, ξέρουν. Lični zamenki, προσωπικές αντωνυμίες. Γιας, εγώ. Τι, εσύ. Τόι, αυτός. Τα, αυτή. Τόα, αυτό. Νιε, εμείς. Βίε, εσείς. Τιε, αυτοί. Τιε, αυτές. Τιε, αυτά. Όβοι, αυτός εδώ. Όβα, αυτή εδώ. Όβα, αυτό. Όβιε, αυτή. Όβιε, αυτές. Όβιε, αυτά. Όνοοι, εκείνος. Όνα, εκείνη. Όνα, εκείνο. Όνιε, εκείνη. Όνιε, εκείνες. Όνιε, εκείνα. Πέτιτσας, πέμπτο μάθημα. Ήμενκι μασκυρότ ή τσλένοβι. Ουσιαστικά αρσενικού γένους και άρθρα. Τα ουσιαστικά αρσενικού γένους έχουν σχεδόν πάντα κατάληξη σε σύμφωνο. Να πρίμερ, για παράδειγμα, μάζ, άντρας, τσόβεκ, άνθρωπος, πέτελ, κόκορας. Τα άρθρα που χρησιμοποιούνται είναι τα οπρεντέλενη, προσδιοριστικά, και τα νεοπρεντέλενη, αόριστα. Τα προσδιοριστικά πάντα τοποθετούνται στο τέλος της λέξης και όχι στην αρχή. Για τα ουσιαστικά αρσενικού γένους χρησιμοποιείται το άρθρο «οτ» ως προσδιοριστικό άρθρο, αντίστοιχο στα ελληνικά «ο», και το «έντεν», ένας, ως απροσδιόριστο άρθρο. Για τα κύρια ονόματα και τα τοπονύμια δεν χρησιμοποιείται προσδιοριστικό άρθρο παρά μόνο όταν είναι απαραίτητο αόριστο άρθρο. Znaczy, δηλαδή, αν θέλουμε να πούμε τη λέξη γιος, θα πούμε συν. Αν θέλουμε να πούμε ο γιος, θα πούμε σύνοτ. Και αν θέλουμε να πούμε ένας γιος, θα πούμε έντεν συν. Σέστιτσας, έκτο μάθημα. Ήμενκι женский род ή τσλένοβι. Ουσιαστικά θηλυκού γένους και άρθρα. Τα ουσιαστικά θηλυκού γένους έχουν σχεδόν πάντα, εκτός σπανίων εξαιρέσεων, κατάληξη στο φωνήεν «α». Να πρίμερ, για παράδειγμα, «ζένα», γυναίκα, «σέστρα», αδερφή, «μάτσκα», γάτα, «ζέμια», γη. Τα άρθρα που χρησιμοποιούνται είναι τα οπρεντέλενη, προσδιοριστικά, και τα νεοπρεντέλενη, αόριστα. Τα προσδιοριστικά πάντα τοποθετούνται στο τέλος της λέξης και όχι στην αρχή.
Για τα ουσιαστικά θηλυκού γένους χρησιμοποιείται το άρθρο «τα» ως προσδιοριστικό άρθρο, αντίστοιχο στα ελληνικά «η», και το «έντνα», «μία» ως απροσδιόριστο άρθρο. Για τα κύρια ονόματα και τα τοπονύμια δεν χρησιμοποιείται προσδιοριστικό άρθρο παρά μόνο όταν είναι απαραίτητο αόριστο άρθρο. Znaczy, δηλαδή, αν θέλουμε να πούμε τη λέξη κόρη, θα πούμε κέρκα. Αν θέλουμε να πούμε η κόρη, θα πούμε κέρκατα. Και αν θέλουμε να πούμε μία κόρη, θα πούμε έντνα κέρκα. Σέντμιτσας, 7ο μάθημα. Ήμενκι σρέδεν ροτ ή τσλένοβι. Ουσιαστικά ουδέτερου γένους και άρθρα. Τα ουσιαστικά ουδέτερου γένους έχουν σχεδόν πάντα κατάληξη στα φωνήεντα «ο» και «ε». Να πρίμερ, για παράδειγμα, «δέτε», παιδί, «μόρε», θάλασσα, «σέλο», χωριό. Τα άρθρα που χρησιμοποιούνται είναι τα οπρεντέλενη, προσδιοριστικά, και τα νεοπρεντέλενη, αόριστα. Τα προσδιοριστικά πάντα τοποθετούνται στο τέλος της λέξης και όχι στην αρχή. Για τα ουσιαστικά ουδέτερου γένους χρησιμοποιείται το άρθρο «το» ως προσδιοριστικό άρθρο, αντίστοιχο στα ελληνικά «το», και το «έντνο», «ένα» ως απροσδιόριστο άρθρο. Για τα κύρια ονόματα και τα τοπονύμια δεν χρησιμοποιείται προσδιοριστικό άρθρο παρά μόνο όταν είναι απαραίτητο αόριστο άρθρο. Znaczy, δηλαδή, αν θέλουμε να πούμε τη λέξη παιδί, θα πούμε δέτε. Αν θέλουμε να πούμε το παιδί, θα πούμε δέτε το. Και αν θέλουμε να πούμε ένα παιδί, θα πούμε έντνο δέτε. Όσμιτσας, 8ο μάθημα. Πρίνταυκοι σοτσλένοβι, επίθετα με άρθρα. Τα επίθετα αρσενικού γένους καταλήγουν πάντοτε σε σόγλασκα, σύμφωνο, βίσοκ, ψηλός. Τα επίθετα θηλυκού γένους καταλήγουν σε σαμόγλασκα, φωνήεν, και το φωνήεν είναι πάντοτε α, βίσοκα, ψηλή. Τα επίθετα ουδέτερου γένους καταλήγουν και αυτά πάντοτε σε φωνήεν το ο, βίσοκο, ψηλό. Να πρίμερ, για παράδειγμα, ούμπαφ, ούμπαβα, ούμπαβο, ωραίος, ωραία, ωραίο, μλάντ, μλάντα, μλάντο, νέος, νέα, νέο. Τα επίθετα στη μακεδόνικη γλώσσα λαμβάνουν άρθρα με τον ίδιο ακριβώς τρόπο όπως και τα ουσιαστικά. Δηλαδή, τα επίθετα αρσενικού γένους λαμβάνουν το προσδιοριστικό άρθρο «ιωτ» ως συνέχεια της κατάληξης, βίσοκ, βισόκιωτ, ψηλός, ο ψηλός. Τα επίθετα θηλυκού γένους λαμβάνουν το προσδιοριστικό άρθρο «τα» ως συνέχεια της κατάληξης, βίσοκα, βισόκατα, ψηλή ή ψηλή, και τα επίθετα ουδέτερου γένους λαμβάνουν το προσδιοριστικό άρθρο «το» ως συνέχεια της κατάληξης, βίσοκο, βισόκοτο, ψηλό, το ψηλό. Σε ό,τι αφορά το απροσδιόριστο άρθρο, τα επίθετα αρσενικού γένους λαμβάνουν πριν από αυτά το άρθρο «έντεν», ένας, «έντεν μλαντ», ένας νέος. Τα επίθετα θηλυκού γένους λαμβάνουν πριν από αυτά το άρθρο «έντνα», μία, «έντνα μλάντα», μία νέα. Και τα επίθετα ουδέτερου γένους λαμβάνουν πριν από αυτά το άρθρο «έντνο», ένα, «έντνο μλάντο ντέτε», ένα νέο παιδί. Να πρίμερ, για παράδειγμα, ούμπαφ, ούμπαβα, ούμπαβο, ωραίος, ωραία, ωραίο, μλάτ, μλάντα, μλάντο, νέος, νέα, νέο. Τα επίθετα στη μακεδόνικη γλώσσα
значи, δηλαδή, μλατ, μλάντα, μλάντο, νέος, νέα, νέο, έντεν μλατ, ένα μλάντα, ένο μλάντο, ένας νέος, μία νέα, ένα νέο. Δεβέτιτσας, ένα το μάθημα. Κατηγόριοι πρίδαυκοι, κατηγορίες επιθέτων. Κβαλιτατίβνοι πρίδαυκοι, ποιοτικά επίθετα. Τα επίθετα αυτά δείχνουν κάποια ιδιότητα ή χαρακτηριστικό του ουσιαστικού, το οποίο δεν συνδέεται με άλλο ουσιαστικό ή με κάτι άλλο γενικά. Ντόμπαρ, ντόμπρα, ντόμπρο. Καλός, καλή, καλό. Μύρεν, μύρνα, μύρνο. Ήσυχος, ήσυχη, ήσυχο ή ειρηνικός. Όντνοσνοι πρίδαυκοι, σχετικά επίθετα. Λόγος γίνεται για τα επίθετα που δείχνουν ότι το συγκεκριμένο ουσιαστικό συνδέεται με κάποιο άλλο ουσιαστικό ή γενικά με κάτι άλλο. Μανάστηρσκι, μανάστηρσκα, μανάστηρσκο. Μοναστηριακός, μοναστηριακή, μοναστηριακό. Πλάνινσκι, πλάνινσκα, πλάνινσκο. Ορεινός, ορεινή, ορεινό. Μπρώινοι πρίδαυκοι, αριθμητικά επίθετα. Λόγος γίνεται για τα επίθετα που προέρχονται από τους αριθμούς. Πρβ, πρβα, πρβο. Πρώτος, πρώτη, πρώτο. Φτόρ, φτόρα, φτόρο. Δεύτερος, δεύτερη, δεύτερο. Ζάμενσκι πρίδαυκοι, αντωνυμιακά επίθετα. Λόγος γίνεται για τα επίθετα που προέρχονται από τις αντωνυμίες. Μόι, μόια, μόε. Δικός μου, δική μου, δικό μου. Τφόι, τφόια, τφόε. Δικό σου, δική σου, δικό σου. Δέσετιτσάς, δέκατο μάθημα. Γλάγολοι, ρήματα. Τα γλάγολοι ρήματα της μακεδόνικης γλώσσας χωρίζονται σε 4 ομάδες. Την πърва γκρούπα γλάγολοι activna forma, πρώτη ομάδα ρημάτων ενεργητική φωνή, την φτώρα γκρούπα γλάγολοι activna forma, δεύτερη ομάδα ρημάτων ενεργητική φωνή, την τρίτα γκρούπα γλάγολοι activna forma, τρίτη ομάδα ρημάτων ενεργητική φωνή και τα γλάγολοι βοπάσιβνα φόρμα, ρήματα παθητικής φωνής. Η ταξινόμηση στις ομάδες ενεργητικής φωνής δεν γίνεται σύμφωνα με το πρώτο πρόσωπο ενικού, όπως στην ελληνική, ο, αο, αλλά σύμφωνα με το τρίτο πρόσωπο ενικού, α, ή, ε. Αν το ρήμα στο τρίτο πρόσωπο ενικού έχει κατάληξη α, τότε ανήκει στην πρώτη ομάδα. Αν έχει στο τρίτο πρόσωπο ενικού κατάληξη σε «η», τότε ανήκει στην δεύτερη ομάδα. Ενώ αν έχει στο τρίτο πρόσωπο ενικού κατάληξη σε τότε ανήκει στην τρίτη ομάδα. Γλάγολοι activna forma. Πρώτη ομάδα ρημάτων ενεργητική φωνή. Σάκαμ, θέλω, σάκας, θέλεις, σάκα, θέλει, σάκαμε, θέλουμε, σάκατε, θέλετε, σάκατ, θέλουν. Γκλένταμ, βλέπω, γκλέντας, βλέπεις, γκλέντα, βλέπει, γκλένταμε, βλέπουμε, γκλέντατε, βλέπετε, γκλέντατ, βλέπουν. Εντινάιστιτσας, ενδέκατο μάθημα. Φτώρα γκρούπα γλάγολοι activna forma. Δεύτερη ομάδα ρημάτων ενεργητική φωνή. Λιούμπαμ, αγαπάω, λιούμπις, αγαπάς, λιούμπι, αγαπάει, λιούμπιμε, αγαπάμε, λιούμπιτε, αγαπάτε, λιούμπατ, αγαπάνε. Πράβαμ, κάνω, πράβεις, κάνεις, πράβει, κάνει, πράβιμε, κάνουμε, πράβιτε, κάνετε, πράβατ, κάνουν. 12 час,
12ο μάθημα. Τρίτα γκρούπα γλάγολη, active φόρμα. Τρίτη ομάδα ρημάτων, ενεργητική φωνή. Γιάνταμ, τρώω, γιάντες, τρως, γιάντε, τρώει, γιάντεμε, τρώμε, γιάντετε, τρώτε, γιάντατ, τρώνε. Μόζαμ, μπορώ, μόζες, μπορείς, μόζε, μπορεί, μόζεμε, μπορούμε, μόζετε, μπορείτε, μόζατ, μπορούν. 13η τσάς, 13ο μάθημα. Πόβρατνοι γλάγολοι, αυτοπαθή ρήματα. Τα ρήματα που αποτελούν την παθητική φωνή είναι τα λεγόμενα πόβρατνοι γλάγολοι. Σε ελεύθερη μετάφραση επιστρεφόμενα ρήματα, τα οποία στην ελληνική ονομάζονται ρήματα μέσης διάθεσης ή αυτοπαθή ρήματα. Δημιουργούνται με το μόριο σε, το οποίο προέρχεται από την αντωνυμία σέμπε, σέμπε εαυτός, και ρήμα των τριών ομάδων ρημάτων της ενεργητικής φωνής. Ρήματα που προέρχονται από την πρώτη ομάδα ενεργητικής φωνής, ομάδα που καταλήγει στο τρίτο πρόσωπο ενικού σε α. Γκλένταμ, βλέπω, σε γκλένταμ, βλέπομαι. Γκλέντας, βλέπεις, σε γκλέντας, βλέπεσαι. Γκλέντα, βλέπει, σε γκλέντα, βλέπετε. Γκλένταμε, βλέπουμε, σε γκλένταμε, βλεπόμαστε. Γκλέντατε, βλέπετε, σε γκλέντατε, βλέπεστε. Γκλέντατ, βλέπουν, σε γκλέντατ, βλέπονται. Ρήματα που προέρχονται από τη δεύτερη ομάδα ενεργητικής φωνής. Ομάδα που καταλήγει στο τρίτο πρόσωπο ενικού σε «η». Μπρίτσαμ, ξυρίζω, σε μπρίτσαμ, ξυρίζομαι. Μπρίτσις, ξυρίζεις, σε μπρίτσις, ξυρίζεσαι. Μπρίτσι, ξυρίζει, σε μπρίτσι, ξυρίζεται. Μπρίτσιμε, ξυρίζουμε, σε μπρίτσιμε, ξυριζόμαστε. Μπρίτσιτε, ξυρίζετε, σε μπρίτσιτε, ξυρίζεστε. Μπρίτσατ, ξυρίζουν, σε μπρίτσατ, ξυρίζονται. Ρήματα που προέρχονται από την τρίτη ομάδα ενεργητικής φωνής, ομάδα που καταλήγει στο τρίτο πρόσωπο ενικού σε «ε». Μίαμ, πλένω, σε μίαμ, πλένομαι. Μίες, πλένεις, σε μίες, πλένεσαι. Μίε, πλένει, σε μίε, πλένεται. Μίεμε, πλένουμε, σε μίεμε, πλενόμαστε. Μίετε, πλένετε, σε μίετε, πλένεστε. Μίατ, πλένουν, σε μίατ, πλένονται. Ζάντατσι, προβέριγος να ένιετο. Ασκήσεις, ελέγξτε τις γνώσεις σας. Μεταφράστε στα ελληνικά τις παρακάτω προτάσεις. Γιας ητή, η βυσόκιοτ τσόβεκ, γιάντεμε μπέλο μέσο, η πίεμε γκόλεμο πίβο. Στάρατα ζένα, има една убава керка и еден силен син. Тоа мало дете знае и зборува македонски и пее стари македонски песни. Ние и вие и тоа слабото куче одиме прошетка и се качуваме на планината. Μεταφράστε στα μακεδόνικα τις παρακάτω προτάσεις. Ντόμπαρ ούσπεχ. Καλή επιτυχία.